Πολύ καλά, πολύ καλά. Τι συζητήσατε? Πώς θα επιστρέψουν οι θεσμοί και πώς Θα επιστρέψουν τελικά την Τρίτη θεσμοί? Ναι, τώρα νομίζω είναι Τρίτη. Τώρα, άμα δεν είναι Τρίτη, είναι Τετάρτη ή Δευτέρα, δεν ξέρω εκεί. Και μιλήσαμε και για το κομμάτι του χρέους και για το κομμάτι του MEFP, δηλαδή το SLA, πώς θα κλείσει. Άρα έχει ανοίξει η συζήτηση, δεν υπάρχει κάτι οριστικό. Όχι, όχι. Καμία περίπτωση. Όχι, γιατί χρειάζεται και τεχνική δουλειά στο debt, στο χρέος, όπως κάναμε τεχνική δουλειά στο άλλο, τώρα χρειάζεται και Σας τεχνική είπε δουλειά. κάτι για τα προσωπικά πλεονάσματα του 2016? Όχι, όχι, όχι. Περιμένουμε αναθεώρηση των στοιχείων, σας είπανε κάτι? Δεν το συζητάμε τώρα αυτό το επίπεδο. Αυτό δεν είναι ερώτηση για το επίπεδο της Managing Director. Ναι, ίσως, γιατί είναι άλλο επίπεδο. Δεν θα μπει σε τέτοιο nitty-gritty. Θα γίνει ενημέρωση μετά. Δεν ξέρει πολύ ο Μητρόπολος, είναι κάτι με συνεχή και τις άλλες μέρες. Είναι μόνιμα αυτή εδώ. Το επόμενο.